χειρόφρανο πουθενά. Παντού. Παντού. Εδώ έκανα επειδή είναι πολύ κλειστή, κατέβαζα Δευτέρα και επί τόπου που μπορώ να τρέχει. Εκεί θέλει λίγο φρένο και γυρνάει από μόνο του. Ναι. Λίγο, δηλαδή όταν είσαι έτσι και τσιμπήσεις λίγο τα φρένα, τάκ, έρχεται και γκάζει μετά και βγαίνεις. Ακούς, σε περίπτωση που πατήσετε χώμα είσαστε έξω λίφτος. Λίγο